Buenos días, buenos ζεύς. Ώστε η μυθολογία είναι παραμυθάκια για μικρά παιδιά. Παραμυθάκια και φαντασίες των αρχαίων λαών. Αφιερώστε τότε 2 λεπτά από τη ζωή σας και δείτε πως η ίδια η γη, η ίδια η φύση θα αποκαλύψει την αλήθεια και θα αποστομώσει όλους όσους τολμούν να περιφρονούν τους προγόνους μας και τη μυθολογία τους, όλους όσους προσπαθούν να θάψουν την αλήθεια που κοίταται μπροστά στα μάτια τους και θέλουν να μας έχουν σε σκοτάδι, σε πλήρη άγνοια, αμορφωσιά και παραπληροφόρηση. Θυμάστε τον Περσέα? Αυτόν που αποκεφάλισε τη Μέδουσα? Αυτόν που επιβεβαίωσα όλο το μύθο από την αρχή μέχρι το τέλος σε προηγούμενα μου βίντεο? Για όσους δεν το γνωρίζετε, μετά από αυτή την αποκάλυψη δείτε τα. Καλό θα σας κάνει, θα σας αφυπνίσει, θα σας ταρακονίσει λίγο. Ο Περσέας λοιπόν, μετά τον αποκεφαλισμό της Μέδουσας, πήγε στην Αιθιοπία, στον Κηφαία, και τους βρήκε την ώρα που η κόρη του η Ανδρομέδα ήταν δεμένη πάνω σε έναν βράχο βορρά σε ένα κήτος, σε ένα θαλάσσιο τέρας. Εδώ τώρα θα δούμε πώς η μυθολογία ήταν και καταγραφή της ιστορίας, αλλά και της εξέλιξης του κόσμου όλου γύρω μας μαζί με τους θεούς, τους θνητούς και τους ήρωες που πολέμησαν με τα στοιχεία της φύσης, μέχρι να οριστικοποιήσει τα είδη της, αλλά και τα πάντα επάνω στη γη. Πράγμα το οποίο ακόμα και σήμερα γίνεται με μικρές πλέον αλλαγές για όσους δεν το γνωρίζουν. Στην Αιθιοπία λοιπόν, επί Τροχάδιν, ο Περσέας, όταν είδε την Ανδρομέδα να βρίσκεται δεμένη ως θύραμα επάνω στο βράχο, την ερωτεύτηκε και ζήτησε από τον πατέρα της, τον βασιλιά της Αιθιοπίας, τον Κηφαία, να την ελευθερώσει και να την εισνευτεί αν καταφέρει να σκοτώσει το κήτος. Ο Κηφαίας φυσικά δέχτηκε. Να και ο θεϊκός νόμος που ενώ υπάρχει τέτοια υπέρτατη θυσία, το θύραμα σώζεται τελικά από κάποιον ήρωα ή θεό συνήθως. Όταν εμφανίστηκε λοιπόν το τέρας, ο Περσέας πάλεψε μαζί του, το σκότωσε, πήρε την κοπελάρα του την Ανδρομέδα και της έκανε Περσεόπουλα και Ανδρομεδάκια. Εντάξει μέχρι εδώ? Δείτε τώρα εδώ το κτήνος καλά. Το τέρας, το κήτος, πώς το απεικονίζει η γη? Με ανθρώπινο κεφάλι και 2 μπροστινά χέρια? Με τεράστια θαλάσσια ουρά και πίσω πτερίγια? Κρατήστε το καλά να μην σας φύγει, γιατί... Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό εδώ το τέρας, το κήτος, που έχει βρεθεί και έχουν κάνει ολόκληρο μουσείο για τα θαλάσσια κήτη της περιοχής της τότε εποχής, αυτά που υπήρχαν πριν από 1000 χρόνια. Βέβαια, αυτά εδώ τα ζώα βρέθηκαν εδώ, στο Wadi Al-Hitan, κοντά στο Κάιρο, ενώ η Αιθιοπία είναι εδώ. Αλλά λέτε να έχει σημασία? Αφού όταν ο Νείλος πλημμύριζε, όπως γινόταν και στην Αιθιοπία την τότε εποχή, αυτά τα κήτη έμπαιναν από τη Μεσόγειο μέσω του Νείλου ή από τον ωκεανό και κολυμπούσαν μέσα στα νερά του, βγαίνανε στα ριχά και αρπάζανε ανθρώπους και ζώα για να τραφούν. Αλλά είναι δυνατόν να υπάρχει και είδος με 2 μπροστινά χέρια αντί για πτερίγια? Τι λέρε μεγάλο? Και αυτό είναι που απεικονίζει η γη? Σοβαρά? Λέτε να κατέβει και ο ερευνητής ο Καζαβιτζής Βασίλης από κανένα άλλο πλανήτη? Ή μήπως κάποιοι από εσάς ζείτε σε καμιά άλλη κοσμάρα και σας δουλεύουν κανονικά εθελοτυφλώντας μπροστά στα μάτια σας και την αλήθεια? Δείτε εδώ ευρήματα. Δείτε είδος που υπήρχε στην περιοχή και πολέμησε ο ήρωας Περσέας όταν μπήκε στην περιοχή της Αιθιοπίας, σώζοντας μια πριγκίπισσα, ένα κορίτσι, το οποίο θα το έδιναν ως βορρά, τροφή δηλαδή για να εξημερώσουν το κήτος, για να το ταΐσουν και να μην καταστρέφει και σκοτώνει τα πάντα στο πέρασμά του, σύμφωνα με τον χρησμό που παρέλαβαν από τη μεγάλη μητέρα, τη μητέρα γη. Η γη και οι θεοί τους έδωσαν τον χρησμό αυτό. Τους δίδαξαν πως αν τάισεις ένα άγριο θήριο, μπορεί και να την γλιτώσεις που λένε και να μην τους σκοτώσει όλους, εξημερώνοντας το παράλληλα. Φυσικά θα μπορούσαν να την ταΐσουν ένα μεγάλο ζώο, όπως ένα βόδι για παράδειγμα. Αλλά αυτό είναι άλλο, γιατί μάλλον προτιμούσε ανθρώπους το θήριο αυτό και όχι ζώα. Βέβαια, από την άλλη μεριά υπάρχει άλλη οπτική. Το κάλος, η ομορφιά και ο έρωτας, που είναι ικανός να κάνει έναν άνθρωπο να παλέψει και να τα βάλει ακόμα και με τα πιο μεγάλα θεριά της φύσης. Είναι ίσως το καλύτερο κίνητρο για να βοηθήσουν οι θεοί τους ανθρώπους να ψηφίσουν και να τα βάλουν με κάποιες ανώτερες δυνάμεις στη φύση από αυτούς και να γίνουν ήρωες, μικροί θεοί ή και κανονικοί, όπως ένας ήρωας σαν τον Περσέα ή τον Ηρακλή. Υπάρχουν και άλλες οπτικές φυσικά, αλλά τις υπόλοιπες θα τις αφήσω σε εσάς. Το ίδιο έχει γίνει και σε διάφορους άλλους μύθους, αλλά προς το παρόν θα παραμείνουν σε αυτόν εδώ το μύθο. Για τον οποίο όμως μύθο δεν έχω ακούσει κανέναν ως τώρα να κάνει λόγο, ενώ έχουν βρει τέτοια ευρήματα, δεν έχει πάει ο νους κανενός από αυτούς στο παρελθόν και στους μύθους τους Αιγυπτιακούς ή τους ελληνικούς που αφορούν τα θήρια αυτά και δεν τους ενημέρωσε κανείς από όσο έχω ψάξει εγώ τουλάχιστον γύρω από την παρουσίαση της περιοχής της κοιλάδας Wadi Al-Hitan και του μουσείου τους. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι ακόμα μια θεϊκή αποκάλυψη της ίδιας της γης, της μεγαλύτερης προφήτισσας και μάνας όλων που μαθαίνετε μόνο από αυτό το κανάλι. Αυτό είναι η απόλυτη δικαίωση της ίδιας της φύσης. Η απόλυτη επαλήθευση των μύθων και της μυθολογίας μας που κατέγραφαν τη φύση και άλλα πολλά
Η απόλυτη επιβεβαίωση για όσους πράγματι ασχολήθηκαν με τη μυθολογία, κατανοώντας πως είναι πολύ ανώτερο από τα παραμυθάκια και τις φαντασίες, είναι πραγματικότητα, είναι η ιστορία του κόσμου μας και το μυστήριο που την περιβάλλει είναι τόσο θαυμαστό και ωραίο που ακόμα και αν δεν θες να εμβαθύνεις, οι αληθινές της ιστορίες και μόνο σου αρκούν ως μια υπέροχη τροφή για την ψυχή, το μυαλό και θα σε βοηθήσει στην πορεία της ζωής σου. Γιατί πολύ απλά είναι αλήθειες. Είναι αλήθειες μιας πρώιμης εποχής που τα έχουμε μέσα μας, κυλάνε μέσα στο αίμα μας από γενιά σε γενιά, ακόμα και για τα μυθολογικά τέρατα που έλεγαν οι αρχαίοι ημών πρόγονοι, όλοι τους λαοί, αλλά κυρίως οι Έλληνες. Αυτό έχει γίνει στην Αιθιοπία. Ο ελληνικός αυτός μύθος επιβεβαιώνεται, που όπως έχει πει και ο Λουκιανός, συμφωνεί απόλυτα με τον αντίστοιχο αιγυπτιακό μύθο περί Ανδρομέδας. Στον οποίο μύθο, όταν πλημμύριζε ο Νείλος και πολλές περιοχές της σημερινής Αφρικής, την επισκέπτονταν και αρκετά θαλάσσια τέρατα, κήτη, είδη φάλαινας, τα οποία ήταν ο απόγονος ή ο ενδιάμεσος γόνος της φάλαινας και τα οποία από τις διάφορες μεταλλάξεις τους, τα μεν έγιναν τα σημερινά είδη φάλαινας, ενώ τα άλλα έγιναν τα διάφορα είδη που δημιουργήθηκαν όταν άρχισαν να μετατρέπονται σε αμφίβιο είδος και στη συνέχεια φυσικά σε χερσαίο ζώο, όπως οι κροκόδιλοι και μετέπειτα τα είδη σαύρας για παράδειγμα. Οι αρχαίοι λαοί, δηλαδή οι προσκοταδισμού, λέγανε ανοησίες κατά τα άλλα. Αυτοί που φτιάξανε το πιο λαμπρό και ανώτερο πολιτισμό ακόμα και από τις μέρες μας, λέγανε παραμυθάκια και πιστεύανε στις ψεύτικους θεούς. Σκέψου λίγο. Λες αυτοί που ζούσαν σε πλήρη αρμονία με τη φύση και ήταν άρτια συνδεδεμένοι με τη μεγάλη μητέρα, την τροφόλο, τη γη. Αυτοί οι αρχαίοι προσκοταδισμού άνθρωποι, οι οποίοι σεβόντουσαν ακόμα και την πέτρα που θα κουμπίσουν, τιμούσαν και ξεχώρισαν όλους τους θεούς και τα χαρακτηριστικά τους. Λέτε να μην ξέραν τι λέγανε και τι γράφανε για την εποχή τους, και ήρθαμε εμείς οι περιφρονητές των πάντων και οι μεγαλύτεροι εγωιστές και παρτάκιδες σήμερα να τολμάμε να αμφισβητήσουμε κάτι το οποίο επιβεβαιώνεται μπροστά στα μάτια μας από την ίδια τη γη, την ίδια τη φύση και παληθεύουν όλα όσα λέγανε αυτοί οι αρχαίοι λαοί. Εδώ μιλάμε για τους προγόνους σου. Το αίμα σου, από εκεί που κατάγεσαι, παγκοσμίως, πλην των σκοταδιστών. Ελπίζω να αρχίσατε να αφυπνίζετε σιγά σιγά από το σκοτάδι και να ανοίγετε τα μάτια σας. Και μην ξεχνάτε, πατήστε κανένα like, γράψτε τα σχόλιά σας και τη γνώμη σας, βοηθήστε τη μεγαλύτερη αυτή αποκάλυψη του Θεού μέσω αυτού του καναλιού ακολουθώντας το και δείξτε το και σε άλλους. Προωθήστε την αλήθεια, ξυπνάτε, δεν έχει να κάνει με εμένα. Εγώ έτυχε να έχω την εύνοια να την βρω πρώτος και να την παρουσιάσω. Έχει να κάνει με τη μεγαλύτερη αποκάλυψη, την αποκάλυψη των Θεών. Ξυπνήστε, βγάλτε τις παροπίδες, ενημερωθείτε και ενημερώστε και τους υπόλοιπους.